Γεια σας! Μου ζητάτε πάρα πολύ εύκολες συνταγές για σνακ. Αυτή που θα σας δείξω σήμερα είναι μία από αυτές. Θα φτιάξουμε πατατούλες γεμιστές, θα σας δείξω. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Σε μία κατσαρόλα έχω βάλει 1 λίτρο νερό. Θα βάλουμε μία κουταλιά της σούπας αλάτι. Έχω πλύνει και έχω καθαρίσει 800 γραμμάρια πατάτες. Είναι 4-5 πατάτες. Τις κόβουμε μικρές για να μπορέσουν να βράσουν πιο γρήγορα. Αυτός είναι ο λόγος που τις κόβουμε. Λοιπόν, πάμε για βράσιμο 25 λεπτά περίπου. Λοιπόν, 20-25 λεπτά μετά οι πατάτες μας έχουν βράσει. Θα τις μεταφέρουμε. Το νερό το κρατάμε μήπως χρειαστούμε λιγάκι. Έτσι, θα ρίξουμε αλάτι. Πιπέρι. Θα πρωτοποιήσουμε. Εδώ έχω 100 γραμμάρια ανίσεστε. Θέλουμε μία ζύμη σφιχτή. Ωραία. Μπαλάκια των 30 γραμμαρίων. Θα πάρετε τώρα ξυσμένο τυρί. Το τυρί όταν είναι ξυσμένο έχει την ιδιότητα να γίνεται μπαλάκι. Δηλαδή αν το βάλετε στα χέρια σας, εδώ έτσι, βλέπετε, παίρνει σώμα. Θα πάρετε ένα μπαλάκι, θα το ανοίξετε, όπως βλέπετε παίρνουμε ένα μπαλάκι, ακουμπάμε το τυρί στη μέση και κλείνουμε. Μας ενδιαφέρει να εγκλωβίσουμε το τυρί μέσα, έτσι, και εφόσον το εγκλωβίσουμε, βλέπετε, θα πάρετε ένα κουπάτ, ό,τι κουπάτ έχετε, έτσι, είτε στρογγυλό είτε οτιδήποτε έχετε. Θα βάλετε μέσα το μπαλάκι, έτσι, αν σας κολλάει μπορείτε να βάλετε λίγο σπορέλαιο, και αυτό για να το δώσουμε σχήμα βασικά. Το πιέζουμε. Και έτοιμο. Εντάξει. Τώρα το τυρί είναι εγκλωβισμένο μέσα και όταν θα τηγανίσουμε θα λιώσει. Λοιπόν, να σας κάνω άλλο ένα. Απλώνουμε. Παίρνουμε ένα κομμάτι τυρί από αυτό που έχω κάνει, που έχουμε πιέσει και το εγκλωβίζουμε μέσα στη ζύμη μας. Εφόσον λοιπόν έχει εγκλωβιστεί, θα το πιέσετε. Πιέζοντάς το βοηθάτε
να παίρνει σώμα και να μην σας ανοίξει την ώρα που θα τηγανιστεί. Εντάξει. Λοιπόν, αυτό είναι. Λοιπόν, τώρα θα του κάνετε σιγά σιγά με αργές κινήσεις. Θα το πιέσετε λιγάκι να βγει από το κουπάτ και είμαστε εντάξει. Βλέπετε. Σπορέλαιο έχω βάλει στο τηγάνι. Δεν θέλουμε πολύ δυνατή φωτιά. Σε ένα ταψάκι έχουμε βάλει χαρτί κουζίνας για να μπορέσουμε να στραγγίξουμε. Τα πιτσιρίκια σας είμαι σίγουρος ότι θα τα ανατρέψουν, δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, τα αφήνουμε να τηγανιστούμε, θέλουμε γύρω στα 5 με 7 λεπτά. Είμαστε έτοιμοι, τα βγάζουμε. Προσέχτε, είναι σημαντικό να μην τα βάζετε όλα μαζί, ένα-ένα, για να μην μας κολλάνε. Προσέχτε τώρα, εάν σε περίπτωση για οποιοδήποτε λόγο κολλήσουνε, έτσι δεν τα πειράζετε, τα αφήνετε όπως είναι. Μόλις τηγανιστούν από τη μία πλευρά θα ξεκολλήσουν αμέσως. Βλέπετε, κοιτάξτε, με το που θα τα κουνήσω λιγάκι κατευθείαν θα ξεκολλήσουν. Βλέπετε. Απλά πρέπει να τηγανιστούν. Βλέπετε, ξεκολλήσαν όλα και τηγανίζουν. Λοιπόν, αυτή είναι η συνταγούλα. Να τη φτιάξετε. Είναι ωραίο σνακ. Έτσι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πρώτα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!